Κουράστηκα ρε μαλάκες. Κουράστηκα ρε μαλάκες. Ελάτε, φέρτε έναν μάτα να με τραβήξετε. Όχι ρε, σαν μαλάκας ανέβηκα. Ανέβηκατε όρθιοι, γκαζώνατε, κάνατε, δείξατε. Εγώ απλά ναι, γιατί δεν γινόταν. 31 βαθμούς. Γαμίσαμε. Πάμε. Για να πυρονιτάμε. Ω, κινητό χτυπάει. Φύγε βρε μου. Αγάπη μου, πού είσαι? Τι κάνω? Έλα Μίτσο. Μιλάω ρε. Μιλάω. Προχώρα. Έλα για πες. Άστα μετά λες. Άμα ρε φίλε πας να το πάρεις τώρα. Τι πας? Ναι, πας το μεσημέρι. Ρε φίλε, έτσι όπως συνεννοήθηκε το πράγμα και αυτά που σου είπα, τι ώρα να πας μεσημέρι με το motocross? Λοιπόν, λες τι να κάνεις, να το πάρεις αν είναι και θα πάμε καμιά βόλτα. Πας το, γιατί εδώ πέρα το μονοπάτι είναι δύσκολο. Πάρ' το και πάρε με τηλέφωνο. Σε 1,5 ώρα. Ρε φίλε. Εντάξει, πάρ' το και μιλάμε. Καλησίες. Βρε μαλάκα, κλείσε και κατεβαίνω εδώ πέρα, γίνεται σπιτάλα. Είσαι μαλάκα. Έλα. Γάμα τα τηλέφωνα. Έλα. Ναι, τι έγινε? Άντε μαλάκα. Άντε μαλάκα. Ναι ρε. Καλά θα πάει αυτό. Βοήθεια. Τι να πάρεις ρε μαλάκα? Α, κατέβω, τι να κάνω? Άσα κατέβω. Έλα από εδώ, να τραβήξουμε προς τα... Α, θέμα είναι να κυλήσει μπροστά. Έλα από εδώ να σηκώσεις. Το μπροστά θέλω να σηκώσεις. Να σηκώσεις από εδώ. Στρίψου μου, εδώ. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Έτσι. Εντάξει. Απα μη άλλο ρε. Άρε με τα μοτοκροσάκια σας ρε μαλάκες. Την επόμενη με τον Τζούρο. Καλά να πάει.
κάτω πάμε. Ω, μαλακία που θα παλεύω εδώ. Κάπου έχει κάτσει πάνω. Όχι ρε, ιδέα σου. Έσταξα μαλάκα. Πολλό. Στην άλλη πήγε. Ρε από εδώ είμαστε! Ρε από εδώ είμαστε! Θα το ξανακάνει αυτό. Oh yeah! Θα μωρείς ρε. Έτσι. Πάνω από το δέντρο μας έβαλε ο άλλος. Το γαμάει. Εδώ που κάνεις τη λιχώρα είναι λιχομίλα. Φύγε να πιάσω το κατέμ, γιατί θα περάσω από πάνω από το πτώμα σου, φίλε. Ρε Χρήστο, το βοηθάς να το σηκώσετε να το περάσετε από πάνω μου. Παναγία μου. Ποδήλατ. Ποδήλατ. Όχι ρε, δεν είναι ποδήλατο. Παναγία μου, τι να σου το μαλάκι. Πανάλαφρο ρε μαλάκι. Αλλά πάρουμε τυράκια να γίνει χαμός. Πάμε ακόμα λίγο. Αφού μας το έδωσε, θα το εκμεταλλευτούμε.
ρε φίλε. Τι λες τώρα? Τι λέμε τώρα? Τι λέμε τώρα ρε παιδιά? Κοροϊδευόμαστε. Θα του πω πάρε το πενεδέα ανταλλαγή. Παναγίτσα. Τι πας θέλουν αυτά. Καμία σχέση παιδιά. Μαλάκα, ξέφυγε το πράγμα. Όπου δεν πάει μαλάκα, τι λες τώρα? Ωραία μαλάκα. Μαλάκα. Τίποτα ρε. Γαμίσουμε το κενό. Γιατί καράγεσαι μισό, δεν να φανταστείς. Και μετά το προηγούμενο έπρεπε να δεις που ήταν και το μανιβέλα. Με περιμένανε 10 άτομα να ξαναλάσω το γαμίδι. Φίλε άστο Αυτός με το κροσάκι και εγώ βγάζω το ABS. Καλώς. Το μαλάκα της κοινωνίας σας μαλάκες. Πού φίλες σας βγάζω. Ξεχάστηκα. Νόμιζα ότι έχω το ζουράκι μου. Μαλάκες, τα πήραμε όλα. Ξεχάσαμε κανένα κινητό. Μαλάκα, πιέσε με τώρα, ξενέρωσα που πιέσα στο δικό μου. Μαλάκα, τι λες τώρα, δεν γάμε. Μαλάκα. Δεν με νοιάζει άμα βρω πέτρα. Μπουμπούλια, φριόλος. Καλά θα πάει. Πάμε να τα αφήσω, ξενέρωσα. Δεν προχωράει ρε αυτό, δεν προχωράει ρε. Εκεί πήγα βρε μαλάκα. Ναι, με το κροσάκι. Θα τον χαμίσω. Αυτό θα το δείξω σε βίντεο.
Αυτή την τούμπα τη δει σε βίντεο. Εγώ. Όχι ρε. Ο Μίτσος. Το σήκωσε και έφυγε. Από εδώ πέρασα πριν. Πέρασα από εδώ πριν με το κλωσάκι. Δεν νομίζω να φτάσω μακριά. Στο βίντεο θα σε έχασα ρε. Τι ρε, ποιο ρε Μητσός, ποια είναι χωρίς. Έσφιξα τούμπα κι εγώ πριν ρε που σου λέω. Ρε έχουνε περάσει από εδώ μάλλον. Από εδώ πάει. Τι είναι ρε. Το μπουρδέ. Το σκάλασε το μπουρδέ. Το μαλάκα. Αυτά παιδιά για σήμερα, στο επόμενο επεισόδιο πάλι μαζί.